Γεια σας για το τέταρτο και τελευταίο βίντεο tutorial της HTML. Στο συγκεκριμένο βασικά βίντεο θα δούμε τι διαφορά έχουν οι ετικέτες block από τις ετικέτες inline. Θα μάθουμε επίσης πώς μπορούμε να βάλουμε κάποιο βιντεάκι YouTube, να ενσωματώσουμε δηλαδή κάποιο βιντεάκι YouTube στην ιστοσελίδα μας. Και επίσης στο τέλος θα μάθουμε για τις φόρμες, πώς μπορούμε δηλαδή στο χρήστη να δώσουμε τη δυνατότητα να γράψει κάποια στοιχεία για αυτόν, να γράψει κάποιο password και γενικά να κάνει κάποιο λογαριασμό στην ιστοσελίδα μας και πώς μετά μπορεί να επικυρώσει τη φόρμα του, το στοιχείο του. Λοιπόν, πρώτον, για να μάθουμε πού διαφέρουν οι ετικέτες block από τις ετικέτες inline, θα δημιουργήσω ένα καινούργιο αρχείο, θα γράψω εδώ νέο και θα κάνω αποθήκευση ως tutorials 2.html. Ωραία. Λοιπόν, θα αντιγράψω τα βασικά για να μην τα ξαναγράφω. Θα κλείσω και την ετικέτα HTML. Θα βάλουμε και την ετικέτα body. Λοιπόν, τι σημαίνει τώρα ετικέτα block? Όταν γράφουμε μια ετικέτα block ή κάποιες ετικέτες block στο web editor, στο browser, φαίνονται σαν ροή block, δηλαδή το ένα στοιχείο κάτω από το άλλο στοιχείο. Για παράδειγμα, αν κάνω εδώ ένα div και γράψω εδώ hello και αποθηκεύσω, από ό,τι βλέπουμε στο web editor, το ένα στοιχείο το γράψαμε δίπλα στο άλλο στοιχείο. Αν όμως τρέξω το browser βλέπουμε ότι εδώ το ένα στοιχείο πήγε κάτω από το άλλο στοιχείο. Άρα εδώ υπάρχει μια ροή block, δηλαδή το ένα στοιχείο πάει κάτω από το άλλο. Αυτό γίνεται με τις ετικέτες block. Τώρα, από ό,τι είδαμε, η div ετικέτα είναι μια ετικέτα block. Ετικέτες block επίσης είναι η ετικέτα h1. Θα γράψω και εδώ το ίδιο. Εντάξει. Άλλες ετικέτες, για παράδειγμα, block είναι και η ετικέτα paragraph. Αν τώρα αποθηκεύσω, ενώ το ένα στοιχείο το έχουμε βάλει δίπλα στο άλλο και κάνω εδώ μια ανανέωση, βλέπουμε πως βγήκε το ένα στοιχείο κάτω από το άλλο. Αυτό λέγεται block ροή στο web browser. Εντάξει, το ένα στοιχείο να πηγαίνει κάτω από το άλλο. Τώρα θα δούμε σε τι διαφέρουν οι ετικέτες inline. Θα αποθηκεύσω. Για παράδειγμα, μια ετικέτα inline είναι και η ετικέτα uncode που κάνουμε σύνδεση.
Θα κάνω εδώ μια σύνδεση, απλά για να το δούμε. Έγραψω πάλι hello. Θα τη γράψω. Τώρα το ένα στοιχείο το έχω βάλει κάτω από το άλλο. Αν όμως αποθηκεύσω και κάνω μια ανανέωση, θα δούμε εδώ hello. Άρα, να που διαφέρουν οι ετικέτες inline, ότι τα στοιχεία συνεχίζουν στην ίδια ροή της πρότασης. Εντάξει, το ένα βγήκε δίπλα στο άλλο. Λοιπόν, ετικέτα inline είναι επίσης και ετικέτα image. Θα φορτώσω μια εικόνα. Όλο τη Μαντόνα. Θα τη γράψω πάλι. Και βλέπουμε εδώ ότι όλα έχουν βγει στην ίδια ροή της πρότασης. Εντάξει. Είδαμε λοιπόν που διαφέρουν οι ετικέτες block από τις ετικέτες inline. Επίσης, μια ετικέτα block και μια ετικέτα inline διαφέρουν στη συμπεριφορά που έχουν στο CSS. Εντάξει, σε μερικά πράγματα. Θα τα δούμε αυτά όμως μόλις πάμε στο CSS. Λοιπόν, για να τα σβήσουμε τώρα αυτά. Κλείνω λίγο τώρα αυτό, θα αποθηκεύσω πρώτα. Τώρα θα δούμε πώς μπορούμε να ενσωματώσουμε ένα βιντεάκι YouTube μέσα στην ιστοσελίδα μας. Βασικά είναι πολύ απλό. Θα σβήσω λίγο αυτό εδώ. Ωραία. Θα ανοίξω ένα καινούργιο παράθυρο. Θα πάω στο YouTube. Λοιπόν, θα πάρω αυτό εδώ. Δυσκολίσε. Λοιπόν, για μισό λεπτό γιατί εδώ κολλάει λίγο. Λοιπόν, ωραία. Τώρα, για να το ενσωματώσουμε το συγκεκριμένο βίντεο στη ιστοσελίδα μας, θα πάμε εδώ που γράφει κοινή χρήση, θα πατήσουμε και μετά πάμε ενσωμάτωση. Αντιγράφουμε το σύνδεσμο που βλέπουμε. Ωραία. Και θα κάνω αποθήκευση. Θα κλείσω τώρα αυτό το βίντεο. Θα τρέξουμε τώρα το tutorials και βλέπουμε πως ενσωματώσαμε το βιντεάκι μας. Αν πατήσω εδώ, βλέπουμε έχουμε και όλα τα controls που χρειαζόμαστε. Από εδώ σταματάμε, από εδώ αρχίζουμε. Εδώ είναι η φωνή. Εδώ μπορούμε να μεγαλώσουμε το βίντεο. Εδώ να το ξαναμικρύνουμε. Επίσης, αν δούμε εδώ, έχει και κάποια attributes που μπορούμε να τα επεξεργαστούμε. Για παράδειγμα, μπορούμε να το κάνουμε πιο μεγάλο το πλάτος.
760 και το ύψος να το κάνουμε 515. Ωραία. Θα αποθηκεύσω. Και βλέπουμε τώρα πώς μεγάλωσε το βίντεο. Απλά σας έδειξα πώς μπορούμε να ενσωματώσουμε ένα βιντεάκι YouTube στην ιστοσελίδα μας. Τέλος πάντων, θα σβήσω λίγο τώρα αυτό. Λοιπόν, και τώρα θα μάθουμε μια πολύ σημαντική ετικέτα, την ετικέτα form, που επιτρέπει στον χρήστη να κάνει κάποιο λογαριασμό στην ιστοσελίδα μας. Θα δημιουργήσω άλλο ένα αρχείο και θα το αποθηκεύσουμε ως form.html. Ωραία, θα το αντικαταστήσω εφόσον υπάρχει. Θα ανοίξω λίγο το tutorials 2. Μάλλον θα το ανοίξω εδώ. Θα πάρω αυτά να τα αντιγράψω, μην τα ξαναγράφω. Ωραία, θα ανοίξω τώρα συγγνώμη, από εδώ πρέπει να τα ανοίξω και το αρχείο form που μόλις έκανα θα αντιγράψω τα απαραίτητα. Θα σβήσω αυτό. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε κάποια πεδία φόρμας. Καταρχήν, μια φόρμα την φτιάχνουμε με την ετικέτα form κλείνουμε εδώ και μέσα εδώ τώρα πρέπει να φτιάξουμε τα πεδία μας. Θα βάλω όμως μια ονομασία για κάθε πεδία κειμένου για αρχή. Για παράδειγμα θα βάλω την ετικέτα paragraph και θα γράψω εδώ first name. Ωραία. Και λέμε στο χρήστη να γράψει το όνομά του. Τώρα τα πεδία τα κάνουμε με την ετικέτα input. Ωραία. Και είναι μονή ετικέτα και αυτή. Κλείνει κατευθείαν έτσι. Αυτό το πεδίο που θέλω τώρα εγώ να κάνω είναι πεδίο κειμένου. Να μπορεί ο χρήστης να γράψει. Άρα θα βάλω type, το τύπο του, ίσον text. Αντιγράφω. Και θα βάλω εδώ last name. Δεν πειράζουμε το input, το αφήνουμε πάλι type text. Συνεχίζω, αντιγράφω. Και θα βάλω εδώ για παράδειγμα username. Ωραία. Θα συνεχίσουμε και από κάτω θα βάλουμε και ηλικία. Age. Αν τώρα όλα αυτά τα αποθηκεύσουμε, και τρέξω το αρχείο μου, βλέπουμε τα πεδία που έχουμε δημιουργήσει. First name,
last name, username και ηλικία. Και εδώ ο χρήστης κανονικά από ό,τι βλέπουμε μπορεί να γράψει. Τώρα, αυτό που χρειαζόμαστε ακόμη είναι να βάλουμε στο χρήστη να βάλει κάποιο password, να διαλέξει από ποια χώρα είναι, να επιλέξει άμα είναι άντρας ή γυναίκα και μετά να κάνει επικύρωση τη φόρμα του. Άρα θα συνεχίσω από κάτω και θα πω τώρα στο χρήστη να βάλει το password. Λοιπόν, θα γράψουμε εδώ password. Θα τη γράψω αυτό. Με τη διαφορά όμως τώρα θα αλλάξουμε το type. Εφόσον δεν είναι πεδίο κειμένου. Είναι πεδίο password. Και θα γράψουμε εδώ password. Ωραία. Λοιπόν, αυτό τώρα που θέλω να κάνω είναι να κάνω και δύο checkbox για να μπορεί να μας πει ο χρήστης, να επιλέξει μάλλον να τσεκάρει αν είναι άντρας ή γυναίκα. Άρα θα γράψω εδώ mail, θα βάλω εδώ την ετικέτα input πάλι, με type τώρα checkbox. Λοιπόν, ναι. Αντιγράφω αυτό και θα βάλουμε εδώ female. Ωραία. Αν τώρα αυτό το αποθηκεύσω και τρέξω το αρχείο μου ή κάνω μια ανανέωση, βλέπουμε ότι έχουμε βάλει και το password τώρα και να επιλέξει ο χρήστης άμα είναι male ή female. Αυτό καλό είναι να το βάλουμε πιο πάνω από το password, αυτά τα δύο. Θα τα σβήσουμε από εδώ και θα τα βάλουμε εδώ. Ωραία. Θα αποθηκεύσω. Ωραία. Διαλέγει εδώ ο χρήστης, από ό,τι βλέπουμε. Επίσης, τώρα θέλουμε να διαλέξει ο χρήστης και από ποια χώρα είναι. Λοιπόν, θα πάμε κάτω από εδώ. Θα κάνουμε την ετικέτα select. Την κλείνουμε. Και μέσα στην ετικέτα select τώρα θα βάλουμε την ετικέτα option. Και εδώ για παράδειγμα θα γράψω Greece. Ωραία, θα κάνω και ένα κενό από πάνω, να μην έχει τίποτα. Συνεχίζουμε. Θα γράψω εδώ Spain. Italy.
Cyprus. Ωραία. Θα αποθηκεύσουμε. Και αν τώρα κάνω μια ανανέωση, βλέπουμε και εδώ πώς μπορεί ο χρήστης να διαλέξει από ποια χώρα είναι. Και για να το πάμε αυτό από κάτω από το checkbox, να μην είναι δίπλα, θα κάνουμε την εξής τεχνική. Θα βάλουμε την ετικέτα break row. Από εδώ. Ωραία. Για να το δούμε. Και βλέπουμε πως πήγε από κάτω. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε για να φανεί τώρα πιο ωραίο είναι εδώ από κάτω να γράψουμε και ένα τίτλο, για παράδειγμα H3 select your country. Ωραία, βλέπουμε εδώ. Λοιπόν, αυτό τώρα που μένει είναι να κάνουμε και κάποια παιδιά που θα μπορεί ο χρήστης μόλις τελειώσει να κάνει την επικύρωσή του ή άμα γράψει κάτι λάθος να πατήσει reset. Λοιπόν, θα βάλουμε και εδώ την ετικέτα BR για να πάνε αυτά τα πεδία από κάτω ή θα βάλουμε 2 φορές να αφήσει πιο πολύ κενό. Ωραία. Και θα γράψω τώρα input type πίσω reset. Άμα γίνει δηλαδή κάποιο λάθος, να μπορεί ο χρήστης να κάνει reset τη φόρμα και value reset. Λοιπόν, συνεχίζουμε, θα κάνω μια αντιγραφή. Εδώ τώρα θα κάνουμε type submit για να μπορεί ο χρήστης να κάνει επικύρωση και εδώ θα γράψω submit. Λοιπόν, αν τώρα κάνω μια ανανέωση, βλέπουμε και τα δύο κουμπιά, το ένα reset και το άλλο για επικύρωση. Το όνομά τους, reset και submit, το πήρανε από το value που έβαλε εδώ. Αναλόγως τι βάζω εδώ, παίρνει και όνομα το κουμπί. Εντάξει. Λοιπόν, άρα, θα βάλουμε τώρα τα πεδία μας να τα δούμε. George Άνεμος για παράδειγμα. Username Brock. Συγγνώμη. Ηλικία για παράδειγμα 25. Mail. Χώρα Greece. Και βάζουμε και το password. Και θα δείτε τώρα ότι μόλις γράψει το password δεν φαίνεται γιατί είναι type password. Για να μην φαίνεται.
Επειδή είναι password δεν φαίνεται, εντάξει. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται. Αν έχουμε γράψει κάτι λάθος, για παράδειγμα, στην ηλικία ήθελα να βάλω 26 και έβαλα 25, πατάμε εδώ reset. Και από ό,τι βλέπετε καθαρίζει η φόρμα. Συνεχίζουμε ξανά. Mail, Ελλάδα και το password. Ωραία. Τώρα είναι όλα σωστά και προχωράμε στην επικύρωση. Πατάμε εδώ Submit και ορίστε επικυρώσαμε τη φόρμα μας. Αυτό τώρα που μπορώ να κάνω είναι να πάω στο Tutorials να ανοίξω το Tutorials εδώ και να πάω στο Navigation menu και να κάνω ένα link για τη φόρμα. Λοιπόν, θα γράψουμε εδώ, LA κανονικά. Μέσα εδώ την ετικέτα Anchor. Ωραία. Και τώρα για να μην γράφω δημιουργία λογαριασμού θα βάλω απλά φόρμα θα αποθηκεύσω λοιπόν και άμα τρέξω εδώ το αρχείο μου μόλις πατήσω φόρμα μας πάει εδώ για να κάνουμε λογαριασμό. Επίσης μπορώ και εδώ να βάλω το attribute target για να μας ανοίξει καινούργια καρτέλα. Ωραία, πάμε πάλι. Ωραία, και άμα δούμε εδώ μας ανοίγει καινούργια καρτέλα, όσες φορές και να πατήσω. Λοιπόν, αυτά και για αυτό το βίντεο. Με το συγκεκριμένο βίντεο τελειώνουμε τα tutorials για την HTML. Βασικά σας έδειξα όχι όλα, αλλά τα πιο βασικά που μπορούσα. Από το άλλο βίντεο που υπολογίζω να το κάνω σύντομα θα μπούμε εισαγωγή στο CSS. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.